προσέγγιση. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει στην Εύβοια όμως, διότι ο κ. Παπακοσταντίνου μόλις προχθές στο τελικό της ΕΠΣ Ευβοίας βράβευσε τον κύριο Γιάννη Κάμπαξη, το διαιτή που συζητήθηκε πιο πολύ από όλους την προηγούμενη Δευτέρα. Ο κύριος Κάμπαξης, για τον οποίο ήδη ζητείται δίωξη για κακούργημα από 6 οπαδούς του Πανετολικού, που με βάση το άρθρο 132 του Αθλητικού Νόμου Φόρα θα καταθέσουν μηνυτήρια αναφορά στον εν λόγω διαιτή, ζητούν τη δίωξή του σε βαθμό κακουργήματος για αλλίωση αποτελέσματος με ενδεχόμενο δόλο στον αγώνα Λεβαδιακού Πανετολικού. Προσκομίζουν το βίντεο, δημοσιεύματα του τύπου και μάλιστα ζητούν να ανοίξουν οι τραπεζικοί του λογαριασμοί και να αρθεί το τηλεφωνικό του απόρριτο. Όχι μόνο αυτό, σε αυτό το τελικό που βλέπετε που ο κ. Κάμπαξης στο ημίχρονο τραυματίστηκε ο άνθρωπος, το μάτιασε φαίνεται ο πρόεδρος του Πανετολικού κ. Κοστούλας που είπε τόσα για αυτόν, και είδε κάποιους να τρέχουν πίσω από διαιτητές, από παράγοντες. Δείτε παρακαλώ μερικές φωτογραφίες που έχουμε συλλέξει από την ΕΠΣ Ευβοίας, όπου έγινε ο τελικός του κυπέλου, εκεί που ο αναπληρωτής πρόεδρος της ΕΠΟ, ο κ. Παπακοσταντίνου, είναι πρόεδρος. Μπορούμε να δούμε αυτές τις φωτογραφίες. Είναι φωτογραφίες που προφανώς προάγουν το αθλητικό ήθος και την άμυλα στην Εύβοια, το οποίο πρεσβεύει ο κύριος Παπακοσταντίνου, που δεν τα παίρνει ενώ εμείς παίρνουμε τις αμοιβές μας. Αυτά είναι εικόνες από τον τελικό του κυπέλου της ΕΠΣ Ευβοίας. Και για να μην νομίζετε ότι έχουμε τίποτα με την Εύβοια, για να πάμε στην Αθήνα σας παρακαλώ κύριε Σάλτα, όπου και εκεί έγινε τελικός κυπέλου